Θα λέγαμε ότι ο Θήμος Βερίας, μετά την δυστυχώς τον εκβιασμό του Ιωνικού Δεσπερευρίας, είναι ο πατριάρχης πλέον του Χάσμου στην Α1 κατηγορία. Με πάρα πολλά τρόπια, νέα πρωταθλήματα, 5 κύπελα Ελλάδος. Και η Άκη είναι μια ιστορική στιγμή για το τμήμα Χάσμου, διότι είναι ο πρώτος τελικός. Είναι ο Βενιαμίν, ας πούμε, για σε αυτή τη σειρά του τελικού του ελληνικού handball, και πραγματικά πρέπει να το δούμε σαν μια μεγάλη γιορτή. Και ο Φίλιππος, και ο Χαριζέλιος για τον Φίλιππο, ο Χαριζέλιος ο οποίος θα δεχτεί εδώ το γκολ από τον Στέρμπατς, το 3-2. Ο χαλαρός είναι ο Γιάννης Αρφανίτης, περιμένει από τους παίκτες του να κάνουν αυτά που τους έχει ζητήσει. Ο Μπακαλούγκας προφανώς κάνει αυτό που του έχει ζητήσει ο προπονητής του, σε συνεργασία βέβαια και με τους υπόλοιπους. Προβάδισμα 2 γκολ για την ΑΕΚ, 4-2. Μπαντής. Το σούτ και απόκρουση από τον Κουντούρη. Ο Στέρβατς, ο οποίος πέρασε τον αγωνιστικό χώρο, τελείωσε η δίλετη αποβολή του. Πολύ ωραίο γκολ από τον Σανλίδη. Και το διάστημα αυτό της αριθμητικής υπεροχής περνάει εκμετάλλευτο για τον Φίλιππο, ο οποίος έχει δεχτεί 2 γκολ. Έχει πετύχει βέβαια 2, αλλά δεν έχει κατά 2. Βρέθηκε τρόπος να διασπάσει οι λιγότεροι παίκτες της ΑΕΚ. Το πρώτο ημίχρονο. Η τελευταία επίθεση θα είναι για την ΑΕΚ. Στέρμπατς, Παπαδόπουλος, Τσαούζη, Σαμλίδης. Απόκρουση από τον Δέλιο στην επαναφορά. Παπαδόπουλος θα βάλει το γκολ. 14-13. Βιώνει στο γκολ η ΑΕΚ. Ακούτε τι γίνεται στο κλειστό γυμναστήριο των Σερών. Η παρουσία των φιλάθλων της ΑΕΚ ήταν υποδειγματική και χθες. Το ημίχρονο τελειώνει. 14-13 ο Φίλιππος Βέρειας προηγείται της ΑΕΚ. Συναρπαστικός τελικός, συναρπαστικό πρώτο ημίχρονο. Επιστρέψαμε στο κλειστό γυμναστήριο των Σερών. Το δεύτερο ημίχρονο του τελικού του κυπέλλου έχει αρχίσει. Με ένα γκολ από τον Σαμνίδη για την ΑΕΚ. Δύο χαμένες επιθέσεις για τον Φίλιππο. 14-14 το σκορ. Και 15-14 τώρα για την ΑΕΚ. Με ένα ακόμα γκολ από τον Σαμνίδη. Η ΑΕΚ μπήκε δυνατά. Ο Παντόπουλος για τον Τσαούση. Εξαιρετική κίνηση και γκολ. 19-15. Για πρώτη φορά η ΑΕΚ με διαφορά 4 γκολ. Συναρπαστικούς ημιτελικούς και έναν επίσης συναρπαστικό τελικό. Time out η ομάδα του Θήμου Βερίας. Δέκα δευτερόλεπτα, Γιούπης, Μπαντής, Ουτσιάνη θα σηκωθεί και θα σκοράρει. Όχι, εντάξει, δεν μετράει τον κόλ, έδωσε ο διαιτητής άμυνα από μέσα. Το σούτ ήταν εκτός χρόνου, εκτός παράταση, ούτως ή άλλως, έχουμε παράταση. Ναι. Έχουμε παράταση. Απέκρουσε ο Δέλιος, αλλά ούτως ή άλλως ήταν εκτός χρόνου. Ήταν εκτός χρόνου και αλλιώς. Το γκολ πριν δεν μέτρησε τον Βουτσά, γιατί κάποια από τα δύο πίποτ ήταν μέσα από τα 6 μέτρα και ο κύριος Κορές έδωσε αυτή την παράβαση. Βέβαια πρέπει να ξαναδούμε τη φάση για να μπορέσουμε καθαρά να έχουμε άποψη. Ο κύριος Κορές σίγουρα ήταν σε πολύ καλή θέση, έλεγχε τα πίποτ. Είναι έμπειρος διαιτητής. Σώμα με σώμα, σημαντικό. Υπόδειξη για βαθικό παιχνίδι, ο Σαμλίδης σκοράρει. Ο Δέλιος σε προηγούμενες αποκρούσεις είχε σώσει τον Φίλιππο, όμως τώρα δεν τα πήγε και τόσο καλά. Απομένουν 20 δευτερόλεπτα, 30-30. Η Άκη σοφάρισε. Και στην τελευταία επίθεση τώρα της παράτασης. 10 δευτερόλεπτα, Γιούπης. Κερδίζει το φάουλ. Το σούτ από τον Γιούπη αλλοιώθηκε και παραλίγο. Δεν θα μέτραγε, δεν θα μέτραγε το γκολ. Διότι η λήξη της γραμματείας ακούστηκε την ώρα που η μπάλα ήταν στον αέρα. Γιούπη Σουτσάνιν. Προσπαθεί να περάσει το Χατζόγλου. Κλέβουν όμως οι παίκτες της ΑΕΚ. Και στην κόντρα, στον εμβλιασμό, ο Βελιτσιάνος θα κάνει το 31-30 για την ΑΕΚ.
η οποία παίρνει προβάδισμα στην δεύτερη παράταση, στο πρώτο μέρος της δεύτερης παράτασης. Μισό λεπτό η ΑΕΚ, να έχει ευκαιρία, έχει μισό λεπτό να κατακτήσει το κύπελλο η ΑΕΚ. Θέλει μυαλό. Νομίζω ότι εξαιρετικά δύσκολα θα το χάσει. Είναι λιγότερο από μισό λεπτό, είναι 20 δευτερόλεπτα. Ο Μαγκαούκας, αυτός ο μεγάλος παίχτης, πιθανότητα το κύπελλο στο δικέφαλο και στην Φιλαδέλφεια. Τώρα βέβαια η συμμετοχή, η είσοδος των φιλάθλων δεν τέλειωσε, πρέπει να μπουν έξω. Δεν τέλειωσε το παιχνίδι. Δεν τέλειωσε το παιχνίδι, είναι επικίνδυνο αυτό που κάνει η φιλανδική της ΑΕΚ. Μπράβο, μπράβο στο Γιάννη τον Αρβανίτης. Πολλά συγχαρητήρια. Μπράβο στα παιδιά της ΑΕΚ, δηλαδή αυτό που κάνουν με τον τρόπο που κάνουν, γιατί δηλαδή είναι και ο τρόπος. Είναι η τρίτη παράταση 48 ώρες. Είναι 8 παίχτες, είναι χωρίς γήπεδο. Είναι φανταστικό, μπράβο. Μακάρι, μακάρι αυτή ο προαλληλητής ΠΑΟΚ, ο κυπελούχος. Και κυπελούχος άμα στηφθεί στα 10 δευτερόλεπτα ΑΕΚ, αυτή η δικέφαλη να είναι η σημειοφόρη για τις αλλαγές προς το καλύτερο για το άθλημά μας. Πρέπει να συγκρατηθούν όμως οι φίλοι της ΑΕΚ. Πρέπει να περιμένουν, ναι, να πανηγυρίσουν. Δεν υπάρχει λόγος να χαλάσουν την εικόνα που έχουν χτίσει και οι ίδιοι. Βέβαια διψάνε, μην ξεχνάμε ότι η ΑΕΚ έχει από το 2002 μου φαίνεται να σαν τεχνικό τμήμα να σηκώσει κύπελλο. Γράφει ιστορία σήμερα το τμήμα χάτμων της ΑΕΚ. Μέχρι να ακουστεί τελευταίο σφύριγμα. Τέλειωσε, τέλειωσε. Και τα πάντα τελειώνουν. Τέλειωσε. Κυπελλούχος 2009, ο δικέφαλος Φιλαδέλφειας, ο δικέφαλος των Αθηνών, η ΑΕΚ. Και τώρα ακούγεται η εικόνα της γραμματείας και βλέπετε κι εσείς τι γίνεται στον αγωνιστικό χώρο. Συγχαρητήρια για τις δύο ομάδες. Συγχαρητήρια στον Φίλιππο και συγχαρητήρια που είναι λίγο είναι τα συγχαρητήρια για αυτή την ομάδα. Η ΑΕΚ κυπελλούχος Ελλάδας 2009, πρώτος τίτλος στην ιστορία της στο χάντμπολ, χρονιά δικεφάλων με ΠΑΟΚ πρωταθλητή και ΑΕΚ κυπελλούχων. Αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια στην ΑΕΚ για την προσπάθεια που κατέβαλε αυτό το διήμερο. Με παρατάσεις, με κούραση και με όλα τα προβλήματα που ανέφερε και ο Παναγιώτης Ιατρούδης. Απίστευτο και όμως αληθινό. Μπράβο, μπράβο, μπράβο στην τεχνική ηγεσία της ΑΕΚ, μπράβο στα παιδιά, στη διοίκησή της. Αυτά δεν είναι τίποτα τυχαία, αυτά είναι συνεργασίες. Συνεργασίας, διοίκησης, παιδιών, τεχνικής ηγεσίας, κόσμου, φιλάθλων. Μπράβο τους. Δεν ξέρω τώρα κατά πόσο είναι εύκολο να γίνει η απονομή. Αυτό είναι ένα ζήτημα. Ενώ βλέπω και τον πρόεδρο της Ερασιτεχνικής ΑΕΚ, τον Δημήτρη Χατζηχρήστο, να... Μου φαίνεται είναι και το σαν πρόεδρος και το πρώτο κύπελο. Μπράβο του όμως, μπράβο του. Αν είναι το Σαββατοκύριακο της ΑΕΚ, τότε πολύ φοβάμαι ότι το βράδυ θα κερδίσει και η ποδοσφαιρική ομάδα του Παναθηναϊκού. Είναι, ναι. Εν τω μεταξύ υπάρχουν και τρία λεωφορεία από τη Μάδα με εκδρομή της ΑΕΚ από την Αθήνα, οι οποίοι θα δουν εδώ στις αίρες αυτόν τον τελικό του ποδοσφαίρου, στα play-off, με τον Παναθηναϊκό που θα κρίνει την δεύτερη θέση και την είσοδο στα προκριματικά του Champions League. Θα το δουν λοιπόν από τις αίρες και μετά θα επιστρέψουν. Το γήπεδο είναι κίτρινο. Το γήπεδο είναι κίτρινο. Ολοκληρώνουμε την απευθείας μετάδοση από το γήπεδο των Σερών. Η ΑΕΚ είναι κυπελλούχος Ελλάδας για το 2009. Να ευχαριστήσω τον Παναγιώτη Ιατρούδη που συνέβαλε σε αυτή την μετάδοση. Τους συνάδελφους τεχνικούς οι οποίοι μας βοήθησαν επίσης για να παρακολουθήσετε εικόνα από το κλειστό των Σερών. Από τον Άκη Ακημοβλου που ήταν στην περιγραφή, καλό σας απόγευμα. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και με τυχερός που έκανε το σχολιασμό ενός τόσο καλού παιχνιδιού. Ευχαριστούμε πολύ, καλό απόγευμα.